समझता है कि अल्लाह के रसूल का डर ज्यादा है पुलिस के डर से ज्यादा, वो तो आ जाए। जो समझता है कि वो अपने मुकद्दर नसीब से ज्यादा इकट्ठा कर सकता है वो काम करता रहे। आपने मुझे आवाज दी, मेरे बच्चों मुझे डर नहीं लगता, आपको क्यों डर लगता है? अगर मैं आपके हुक्म पर, आपकी आवाज पर आ गया हूं, तो फिर आप अगर दुकानदारी करते रह गए तो कहीं हाथ मलते ना रह जाना। कल पुलिस ने आपको तंग किया तो फिर आवाज ना देना कि पुलिस आके तंग करती है। तो इसलिए आ जाए ताकि सब मिलके आवाज बुलंद करें, और फिर अमोनिया स्क्वायर पे 3 बजे से कबल हमने पहुंचना है, क्योंकि स्कूबा गिरफ्तारियां, डिपोर्ट बिल जो है, इधर से मेरे बच्चे आ रहे हैं, स्कूबा गिरफ्तारियां इतनी शिद्दत से शुरू होने वाली है कि बाहर आर्गोस और मुख्तलिफ इलाकों में एक एक दिन 50-50, 100-100 अफराद को घरों में दाखिल होकर गिरफ्तार किया जा रहा है, उन्हें डिपोर्ट जबरन किया जा रहा है। नस्ल प्रस्ताना नफरत, बदमाशी, गुंडागर्दी दोबारा शुरू कर दी गई है। अगर आप अपने हक के लिए खड़े ना होंगे तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको इज्जत नहीं दिला सकती। मेरे बच्चों, जो कौमें अपने हक के लिए खड़ी होती हैं, जो नौजवान जुर्रत से, गैरत से अपने एक दूसरे का एहसास करते हैं, वो साबित करते हैं कि उनमें इंसान होने का वसफ भी है, एहसास भी है, और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म के तहत एक दूसरे के साथी बनकर खड़े होते हैं। सिर्फ और सिर्फ एहसास वालों को आवाज देता हूं, दुकानदार हजरात को आवाज देता हूं। जो बच्चे फरार का रास्ता इख्तियार करना चाहें, उनमें से एक को भी मैं ना कहता हूं ना आवाज देता हूं। अल्लाह का शुक्र है कि एहसास वाले भी हैं, जुर्रत वाले भी हैं, गैरत वाले भी हैं, और सिर्फ वो कौमों के सर का ताज होते हैं। बुज़दिल लोग जो होते हैं कौमों पर बोझ होते हैं। डरने वाले बुज़दिल लोग कौमों पर बोझ होते हैं। ना उन पर उनके घर वाले फख्र कर सकते हैं, ना उन पर उनकी कौमें फख्र करती हैं। वो बेचारे सिर्फ अपनी जिंदगी सिर्फ बसर करना चाहते हैं। मजर साहब आज साथी, जिस दुकानदार को मौका है, मेरे शहजादों, मेरे बच्चों, मेरे साथियों, ताकि हम सब इकट्ठे होकर जबरन जबरदस्ती डिपोर्ट होने वालों के हक में आवाज बुलंद कर सकें। पुलिस के तमाम अफराद अगर अपनी ड्यूटी करते हैं, शाम को 6 बजे आने वाले 3 अफराद अगर दहशत फैलाते हैं, लाकानूनियत करते हैं, बाजार के दुकानदारों को खौफ में डुबोते हैं, 3 से 4 घंटे उनकी दुकानों का काम कारोबार बंद करते हैं, तो मेरे बच्चों, दुकानदारों, जुर्रतमंदों, गैरतमंदों, आ जाओ सारे के सारे। सिर्फ और सिर्फ 1 घंटा के लिए यहाँ हम इकट्ठे होंगे, और इसके बाद हम जाएंगे अमोनिया स्क्वायर पर। इस चौक में इकट्ठे होकर अमोनिया स्क्वायर पे जाएंगे। Σήμερα 3 η ώρα έχουμε συγκέντρωση Αμμόνια. Τώρα υπάρχουν καταγγελίες αν υπάρχει κάποιος από κυβέρνηση, αν υπάρχει από κάποιος υπηρεσία, αν υπάρχει από κάποιος υπουργείο να μας ακούσει. Οι μαγαζάτορες καταγγέλνουν απόγευμα 6 ώρα. Όταν έρχονται 3 αστυνομικοί, μόνο αυτοί 3 κάνουν άσχημα πράγματα που είναι άσχημο για ελληνική αστυνομία, για Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο οι έμποροι καταγγέλνουν η υπηρεσία, η κυβέρνηση να τους σταματήσει. Η δουλειά του αστυνομία είναι να μας δώσει ασφάλεια. Η δουλειά του αστυνομία είναι να μας δώσει ασφάλεια. Όχι αυτοί οι άνθρωποι 3 που μαζεύονται 6 ώρα και μπαίνουν 5 φορές, 10 φορές, 30 φορές σε το ίδιο μαγαζί. Από τελευταίες αρχές
τρίτες μήνες οι έμποροι δεν μπορούν να δουλέψουν. Φόβο και τρόμο είναι απλωμένο. Δεν είναι δουλειά του κάποιος αστυνομικός. Οι καταγγελίες είναι μόνος απογευματινές. Αυτοί που έρχονται, οι έμποροι λένε αυτοί μας ενοχλούν και κάνουν παράνομα πράγματα. Σε ένα μαγαζί μπαίνουν 30 φορές. Σε ένα μαγαζί μπαίνουν 3 ώρες κάθε μέρα. Τότε δηλαδή έχουν απλώσει παράνομο φόβο που δεν είναι δουλειά του αστυνομία. Να τελειώσει φόβο, να μας δώσει ασφάλεια. Αυτό είναι δουλειά της αστυνομίας. Όχι να μπει μέσα σε μαγαζιά 30 φορές και 50 φορές. Γι' αυτό το λόγο καταγγέλνουμε και λέμε να σταματήσουν αυτά. Γιατί εμείς σήμερα εμπόροι που βγήκαμε θα συνεχιστεί αυτή την καταγγελία και εμείς θα πούμε, θα καταγγείλουμε και σε υπηρεσίες της αστυνομίας, θα καταγγείλουμε παντού για να σταματήσουν αυτή τη αστυνομική. Αν μας λένε ο Δημοτικός Σύμβουλος ο Πέτρος Κωνσταντίνου, θέλω να πω να μας πείτε 2 λόγια. Ωραία. Έχουμε ενημερωθεί για τις ενέργειες της αστυνομίας εδώ στην περιοχή και δεν μας κάνει εντύπωση διότι και παλιά όταν οι κυβερνήσεις παίζανε το χαρτί του ρατσισμού ερχόντουσαν εδώ, στείνανε τις πλούδες τους για να πούν ότι σε αυτή την περιοχή αυτοί που δουλεύουν και έχουν μαγαζιά και αυτοί που ψωνίζουν είναι κάτι άλλο. Δεν είναι σαν όλους όσου ζούμε εδώ, είναι μετανάστες, είναι ξένοι και γι' αυτό χρειάζεται να τους κυνηγάει η αστυνομία το πρωί μέχρι το βράδυ. Προφανώς μπορούν να κάνουν έλεγχους. Άλλο έλεγχος και άλλο επί 3 μήνες να κάνουν στο μαγαζί σου 3 ώρες κάθε μέρα. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι υπάρχουν καταγγελίες ότι αυτά έχουν να κάνουν με τον ρατσισμό και όχι με τον έλεγχο. Εμείς θα καλούμε σήμερα όλες και όλους να πάμε στη μεγάλη αντιρατσιστική διαδήλωση που υπάρχει στην Ομόνια και να διεκδικήσουμε μαζί με όλους δικαιοσύνη, χαρτιά στους μετανάστες και δικαιώματα και να πούμε ποτέ ξανά φασισμός. Ευχαριστώ. दुकानदारों में अगर कोई बात करना चाहता है तो कर सकता है, अगर नहीं करना चाहता तो आपका मामला इंशाल्लाह ये जारी और सारी रखेंगे। आप अमोनिया की तरफ रवां दवा होंगे ताकि अमोनिया स्क्वायर पे जो बड़ा जुलूस है उसमें हम सब शामिल हो सकें। और ये असल में नस्ल प्रस्ताना नफरत है, यानी कि गैर मुल्की जानते हुए वो कहता है इन्होंने कब बोलना है। जैसे आप देख लें कि बड़े सारे दुकानदार जो बड़े सख्त तंग हैं, जो बड़े सख्त बेजार हैं, वो जब मेरे बच्चों आप खड़े नहीं होंगे तो फिर आपकी तंगी, आपकी तकलीफ, आपकी इज्जत कैसे महफूज की जाएगी? ये एक सवाल है। जब क़याम नहीं ना किया जाता तो फिर उसका मतलब होता है कि हम जिल्लत पर भी राजी हैं। तो अल्लाह ना करे हम जिल्लत पर राजी हों। तो अब चलते हैं, ये नस्ल प्रस्ताना मुतसबाना बन है और नारा हम लगाएंगे पोते क्साना राचिस्मो, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस। नौजवानों आ जाओ थोड़ी देर के लिए, आ जाओ शहजादों आ जाओ, ताकि दूसरों का भी एहसास करें ना। जानवरों की जिंदगी तो कोई जिंदगी नहीं होती। आ जाए मेरे बच्चों, 1 घंटे के लिए सिर्फ आ जाए। लो जी आ जाए, सिर्फ और सिर्फ वो जिनको एहसास है कि खुदा ने हमें इंसान पैदा किया है और एक दूसरे के दर्द के वास्ते पैदा किया है। आए पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस, पोते क्साना राचिस्मोस। मेरे शहजादों, मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, काबिल साद एहतराम, बड़े सारे इलाकों में नफरत पर सताना गिरफ्तारियां स्कूपा शुरू हो चुका है। जल्दी चलें जी आप, अब हमने जल्दी चलना है। स्कूपा गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं। कल शाम
आर्गोस से फोन आया कि हमारे घरों में दाखिल होते हैं, घरों में जाके लोगों को गिरफ्तारियां करते हैं, पकड़ते हैं, और अगर आप अपने हक के लिए खड़े ना होंगे तो फिर हुकूमत यूनान का ये ऐलान है कि आप सबको, जिनके पास पेपर्स नहीं है, सबको जबरन डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अगर आज आप अपने हक के लिए क़याम ना करेंगे तो कल मुमकिन है आपको मौका ना मिले कि आप सोचें कि चलो आज तो नहीं गया, फिर कभी चला जाऊंगा, तो फिर आपके पास मौका ना होगा। अगर आपके पास मौका ही ना रहेगा तो फिर वो कहते हैं कि अब क्या पछताए होत जब चिड़ियां चुन गई खेत। पोते शाना राचिस्मोस, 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 पोते शाना राचिस्मोस। दुकानदार हजरात को आवाज देता हूँ, बाहर खड़े नौजवानों को आवाज देता हूँ, मेरे बच्चों आओ एक दूसरे का एहसास करें, आओ एक दूसरे का एहसास करते हुए हम जो है एक दूसरे की आवाज बने। यहाँ अमोनिया में आप दुकानदारों की शिकायत है कि पुलिस वाले तंग करते हैं। अगर पुलिस वाले तंग करते हैं तो आप क़याम ना करेंगे तो इसका हल मेरे बच्चों कैसे होगा? क़याम करेंगे, खड़े होंगे, बाहर निकलेंगे, उसको कहेंगे कि सबसे पहले तुम पर लाजिम है कि तुम कानून की ताबेदारी करो, कानून की हद में रहो। अगर पुलिस वाला कानून की हद में नहीं रहता तो इसका मतलब है कि सबसे पहले वो जुर्म करता है। अगर आप खड़े नहीं होंगे, अगर आप क़याम नहीं करेंगे तो फिर इसका मतलब है कि आप अपनी उस पुलिस की खुद आप आवाज दे रहे हैं कि पुलिस वाले आपको तंग करें, तो इसलिए शिकायत ना किया करें। फिर पोते शाना राचिस्मोस, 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 पोते शाना राचिस्मोस। नस्ल प्रस्ताना नफरत, मार कुटाई, स्कूपा गिरफ्तारियां, दोबारा वही नफरत, वही खून खराबा दोबारा शुरू कर दिया गया है। आप नौजवानों को आवाज देता हूं, मेरे बच्चों, मेरे शहजादों, जो इस बात का एहसास करता है कि इंसान होने के नाते हम पर लाजिम है कि एक दूसरे का एहसास करें। वो भी हमारे भाई हैं, हमारे बच्चे हैं जो बेचारे कैंपों में बंद हैं, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। वो एक डीपोन मांगते हैं तो उन्हें डीपोन नहीं दी जाती। खाना ऐसा दिया जाता है जो इंसानों के खाने के काबिल नहीं। वो दवाई मांगते हैं, वो अपील करते हैं, लेकिन वो अपील करते हैं तो उनकी सुनता कोई नहीं। आज वो जिसको इस बात का एहसास है कि हम सब मिलकर उनकी आवाज बने, हम सब मिलकर उनकी आवाज बने और उनकी आवाज बनते हुए अपने भाइयों का दुख और दर्द उसका हल करें। दाएं दाएं मुड़े जी, दाएं मुड़े जी, लाने थोड़ा जल्दी। नस्ल प्रस्ताना नफरत बंद की जाए, स्कूपा गिरफ्तारियां बंद की जाए, हमारे भाइयों को, मजदूरों को कैंपों से आज़ाद किया जाए। उन्होंने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया। हुकूमतों ने, सफीरों ने आपस में जो मुआहदे किए हैं कि इनको इनकी मर्जी के बगैर वापस भेज दिया जाए, हम उन मुआहदों की मजम्मत भी करते हैं और उन्हें कहते हैं कि इंसानों को खुदा ने आज़ाद पैदा किया है, आपने कब से उन्हें गुलाम समझ लिया। पोते शाना राचिस्मोस, पोते शाना राचिस्मोस, पोते
Shana, racismos, pote, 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 Shana, racismos, किधर रोड है रोड तो ही हो चलिए Simera trisiora come e a martiria appena di racismo και φασισμό 7 Οκτώβρη το 2020 η ελληνική δικαιοσύνη αποφασίσε αυτό το ρατσισμό, αυτό το φασισμό έπρεπε να σηματιστεί. Αυτό είναι έγκλημα. Πάλι μια φορά έχουν αρχίσει να χτυπάνε τους εργάτες. Γι' αυτό το λόγο σήμερα χιλιάδες θα μαζευτούμε εδώ αμμόνια για να πούμε όχι ρατσισμό, όχι φασισμό. Άνθρωποι, χρειάζεται αλληλεγγύη, χρειάζεται αγάπη, όχι μίσος, όχι ρατσισμό, όχι φασισμό. Γι' αυτό το λόγο λέμε όλοι μαζί, ποτέ ξανά ρατσισμός, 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 ποτέ ξανά ρατσισμός. नौजवानों मेरे बच्चों आ जाओ, मेरे शहजादों आ जाओ सारे एक दूसरे की आवाज से आवाज मिलाएं, साबित करें कि हमें अपने भाइयों का दर्द है, अपने भाइयों का आ जाओ मेरे बच्चों आ जाओ, ताकि हम सब एक दूसरे की आवाज बने। आ जाओ सारे के सारे आ जाओ और साबित करें क्योंकि में हमारे भाई जो हैं उनका मैंने हम सब ने एहसास करना है। आज शहजादों साबित करें कि हम एहसास करने वाले हैं, हम जानवर नहीं है, बेहिस नहीं है। हमारे भाई जिनके पास पेपर नहीं है उनको जबरन रिपोर्ट नहीं किया जा सकता। वो इंसान है, वो अपनी मुसीबतों की वजह से, अपने कर्म की वजह से, अपने दुख की वजह से जो है वो यहाँ आए थे। ना हम उन सफीरों की बात मानते हैं, ना हम उन लोगों की बात मानते हैं जिन्होंने हमें गुलाम समझ लिया। खुदा ने हमें आज़ाद पैदा किया। अगर हमारे घर में हमारा हक महफूज होता, जंगे ना होती, जुल्म ना होता, बदअदली ना होती, रिश्वत करप्शन बदमाशी ना होती, तो कौन अपना घर छोड़ता है? तो कोई भी अपना घर नहीं छोड़ता। सारे एक समान होके नारा लगाएंगे जी पोते जाना राचीसमोस, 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 पोते जाना racismos, pote sana racismos, pote sana racismos। गैरतमंदों जियो, हजारों साल जियो। गैरतमंदों शहजादों, आप पर मुझे फख्र है जिन्होंने ये कहा कि हाँ हमें एहसास है, जिन्होंने ये कहा कि हाँ हम अपने भाइयों के लिए वक्त निकाल सकते हैं। आप कौमों का फख्र होते हैं, आप ऐसे होते हैं जो साबित करते हैं कि हम एहसास वाले हैं, आप साबित करते हैं। इसलिए आप सबको सलाम, पूरी कुव्वत से, पूरी जुर्रत से नारा लगाएं, पोते
μνημόνιο, γιατί κάποιες δεν κινούσαν να έχουν κάθε μέρα. Αυτό είναι ρατσισμό και φασισμό. Εμείς η Συρία δεν έχουμε, γιατί κυβέρνηση άλλη να ανοίξει μίσος και ρατσιστικά πράγματα. Εμείς λέμε όχι ρατσισμό, όχι φασισμό. Έπρεπε να κλείσουμε πόρτες ρατσισμός και φασισμό. Δεν χρειάζεται μίσος, δεν χρειάζεται ρατσισμό, χρειάζεται αντιδραστικά. Ευχαριστούμε. Τσακίστε τους φασίστες σε κάθε γειτονιά. फिर एक बारी मतलब पकड़े तुम्हारे ते जियो दे रहा साल की Στον ένα χρόνο από την καταδίκη της Παναναλσή της Χρυσής Αυγής, πλημμυρίζουμε την Αθήνα και διαδηλώνουμε για να βάλουμε φρένο στην κλιμάκωση της φασιστικής βίας. Οι επιθέσεις φασιστικών τραυμάτων εφόδου κατά φοιτητών και μαθητών στο ΕΠΑΛ Σταυρούπολης, κατά αντιφασιστών στον Εύωσμο, κατά της ΜΕΣ στην Ηλιούπολη και κατά της ΚΕΕΦΑ στο Νέο Ηράκλειο έχουν ξεσηκώσει την οργή της μεγάλης πλειοψηφίας των εργαζόμενων της νεολαίας. Στη Συριακή οι φασίστες καλοδεχούμενοι οι πρόσφυγες. Όλοι και όλες ξεκινάει σε λίγο. Να χειροκροτήσουμε τα παιδιά που παίξανε μουσική σήμερα μαζί μας, τον Νίκο Γιακουμάκη και τη Βάσο Μιχαηλίδου, με τραγούδια δικά τους, με διασκευές, μας υποδέχτηκαν με τον καλύτερο τρόπο στο αντιφασιστικό αντιρατσιστικό συλλαλητήριο με τις μουσικές της αλληλεγγύης και της αντίστασης. Τσαπέτε εδώ, τσαπέτε εδώ. हम आपने किसी जख्मी को ना भूले हैं ना भूलेंगे। एक एक पाई का हिसाब लिया है और देंगे। Το Ηράκλειο στη φυλακή δολοφόνων φασίστες. Καλοδεχούμενοι οι πρόσφυγες, κλείστε τα στρατόπεδα θανάτου. Πάρτε μέρος στο συλλαλητήριο του Καρλή και ΕΡΦΑ, η ΑΔΕΒ, Φοιτητική Συλλογή, Κοινότητες Μεταναστών, πρόσφυγες από τα ΚΑΜΠ, άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών. Καταγγέλνουμε την προκλητική επίθεση των ΜΑΤΣ στην αντιφασιστική αντιρατσιστική διαδήλωση. Η αστυνομία του Θεοδωρικά που επιτίθεται με χημικά και δακτυλώνα στους μετανάστες, τους πρόσφυγες, στους εργαζόμενους, στα μικρά παιδιά που διαδηλώνουμε. Ένα χρόνο μετά την καταδίκη των νεοναζί, η αστυνομία τους κάνει πλάτες. ये आंसू कर अभी पुलिस ने आते ही आंसू गैस वगैरह शुरू कर दिए। थोड़ा पीछे चलो, थोड़ा पीछे चलो, थोड़ा पीछे जाए, जल्दी जाए, जल्दी जाए। आंसू गैस फेंक दी गई है। ये पुलिस जो है ये देखें कि आते ही बच्चों पर ये हकीकतन जबर का, नफरत का बाजार जो है गर्म करना चाहते हैं।
होता है, लेकिन खड़ा कौन होता है? जिसमें अपने भाइयों का एहसास हो, जुर्रत हो, कुव्वत हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये अक्सर व बेशतर ज़ोर ज़बरदस्ती की जाती है, लेकिन उधर आए जी, उधर आए, थोड़ा पीछे। ये ज़ोर ज़बरदस्ती की जाती है, लेकिन हम ना जाने वाले हैं और ना ही पीछे। काला ही शास्त्रेफ काश तुम्हें शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, ठीक है, करिए। तो हकीकत ये है कि ये इसीलिए बाहर निकले हैं ताकि आपको बता सकें कि कितने खौफनाक किस्म के हालात वो शुरू हो चुके हैं। और अगर हालात के सामने खड़ा ना हुआ जाए, कमज़ोर दिल तो खैर ना आते हैं ना खड़े होते हैं, ना उनसे खड़े होने हुआ जाता है। वो तो बेचारे किसी होटल में बिरयानी खाएंगे या किसी होटल में बैठ के किसी वज़ीर की तारीफ़ें शरीफ़ें करेंगे ताकि उनको उनका हिस्सा मिल सके। मज़दूरों के लिए वो खड़े होते हैं जिनके दिल में एहसास होता है। 1 मिनट खड़े हो, 1 मिनट में पढ़ो, पढ़ ले, पढ़िए। हेलो। तो बहरहाल बात ये है, ये तो मामलात जुलूसों में होते रहते हैं, लेकिन आज ताज्जुब की बात है, ये हुकूमत असल में नफ़रत का दरवाज़ा खोलने वाली है, मुतअस्सिफ़ान का दरवाज़ा खोलने वाली है, जिसकी वजह से इसी तरह के मामलात होते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, करते रहें। पहले भी ये तो कुछ भी नहीं, पहले इससे 1000 गुना ज़्यादा मार कुटाई, डंडे छोटे सब कुछ किया जाता है। आगे सभी रोकते हैं क्योंकि अभी जो है वो इधर आंसू गैस है बड़ी ज़्यादा, फिर उसमें बात नहीं की जाती। देखिए अभी फिजा में हुआ है, कितनी आंसू गैस है, और ये इसलिए बेचारे करते हैं ताकि कोई इधर खड़ा ना हो, लेकिन खड़े होने वाले जानते हैं कि उन्होंने कहीं नहीं जाना। वो पता है ना, बाज़ औक़ात जंग में एक कदम पीछे एक आगे करना पड़ता है, तो जंग में कदम आगे या पीछे, जंग हमारी कौन सी है कि हम इंसान, हमारे भाई कैंपों में जो है, हमारे भाई खेतों खलियानों में, फैक्ट्रियों में जो है वो इंसान है, उनको जबरन डिपोर्ट नहीं किया जा सकता। सफ़ीरों के उन वाहिदों को हम नहीं मानते क्योंकि हमारे बच्चे तंगी की वजह से, गुर्बत की वजह से, रिश्वत और बदमाशी से तंग आकर जो यहाँ आए, उनको जबरन डिपोर्ट होने से हम इनकार करते हैं और इस तरह के कवानीन को हम मुस्तरद करते हैं। मुश्किल नहीं है। Κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, την αστεία πολιτική της σε βάρος των εργαζόμενων και της νεολαίας, σε βάρος απεργών εκπαιδευτικών που κήρυξαν πανάκου την απεργία τους. Η κυβέρνηση που κάνει πλάτος στους φασίστες στο Νέο Ηράκλειο είναι η ίδια που έρχεται σήμερα για να ρίξει τα ματ απέναντι σε γυναίκες προσφύγισσες και παιδιά που φτάσαν από τη Ριτσόνα, από την Μαλακάσα, από το Σχιστό. Απαιτούμε να φύγουν τώρα από τον χώρο της συγκέντρωσης. Δεν θα περάσει η καταστολή. Είμαστε ένα κίνημα που άντεξε τα μαχαίρια των νεοναζί. Να φύγουν τώρα οι μπάτσοι από την πορεία μας. Έξω τα ΜΑΤ από τη συγκέντρωση. Έξω τώρα τα ΜΑΤ από τη συγκέντρωση. Θέλουμε να αρχίσει η συγκέντρωσή μας με τους χαιρετισμούς των δικηγόρων της πολιτικής αγωγής, των προσφύγων. Δεν θέλουμε τα ΜΑΤ πάνω στην εξέδρα. Καταλάβετε το. Και η κυβέρνηση και ο Θοδωρικάκος. Τις πολιτικές ελευθερίες τις κατακτήσαμε με το Πολυτεχνείο, με τους αγώνες μας. Δεν τους χαρίζουμε σε κανέναν. Όπως δεν τις χαρίσαμε στους Καραμανλίδες, δεν τις χαρίσαμε στους Μητσοτάκηδες. Πάρτε τα μάτια και φύγετε από εδώ. Δεν σας θέλουμε. Παρά την τρομοκρατία από τα ΜΑΤ, εμείς συνεχίζουμε κανονικά την εκδήλωσή μας, η οποία θα προχωρήσει σε μια πολύ μεγάλη διαδήλωση. Δεν μας τρομάζει η αστυνομία. Πρώτη θα μιλήσει η Αφροδίτη Φραγκού, δημοσιογράφος της
αλληλεγγύης, μάρτυρα στη δίκη του Σακοστόπουλου. Ένα χρόνο πριν βάλαμε στη φυλακή τη Χρυσή Αυγή. Σήμερα τα φασιστικά τάγματα εφόδου προσπαθούν να ξανασηκώσουν κεφάλι. Το είδαμε στη Σταυρούπολη, το είδαμε στην Ηλιούπολη, το είδαμε και στο Νέο Ηράκλειο. Ξέρουμε πολύ καλά και τους βλέπουμε εδώ μπροστά μας ποιος κάνει πλάκτες και ποιος τους τρώνει τον δρόμο. Η Ελλάς έδειξε τη γνώμη της για την δικαστική απόφαση λίγα δευτερόλεπτα αφού το αυτή ανακοινώθηκε. Επιτιθέμενη απρόκλητα στον κόσμο που πανηγύριζε, όπως έκανε σήμερα εδώ. Την περασμένη Κυριακή παριστάνανε ότι δεν είδανε ποιοι μας επιτέθηκαν. Αλλά και η ίδια η κυβέρνηση είναι που δίνει αέρα στις ρατσιστικές επιθέσεις, με τις ρατσιστικές πολιτικές της. Με το δόγμα να κάνουμε τη ζωή των προσφύγων κόλαση, με την καταστολή, με όλες τις επιθέσεις που βλέπουμε αυτή την περίοδο, στους εργάτες και τις εργάτριες, στην νεολαία, στις γυναίκες, στους ΛΟΑΤΚΙ, σε όλο τον κόσμο. Με τις υπουργοποιήσεις των φασιστών. Με όλα αυτά στρώνει το δρόμο στους φασίστες η Νέα Δημοκρατία. Όμως έχουμε τη δύναμη να τους τσακίσουμε. Οι χιλιάδες που ξεσηκώθηκαν άμεσα μετά τις επιθέσεις την προηγούμενη εβδομάδα ανάγκασαν τον κρατικό μηχανισμό να καταδικάσει τον χρυσαυγίτη Μάριο Παπαδιονυσίου σε 36 μήνες φυλακή μέσα σε μόλις 3 μέρες μετά την επίθεση. Έχει ξεκινήσει ήδη έρευνα για εγκληματική οργάνωση για τις επιθέσεις στο Ηράκλειο και στη Σταυρούπολη. Θυμίζω ότι για να γίνει αυτό για την Χρυσή Αυγή το 2013 είχαν περάσει 21 χρόνια ανοιχτής και ατιμόρυτης εγκληματικής δράσης της ρατσιστικής οργάνωσης. Είμαστε σήμερα εδώ για να δείξουμε αυτή τη δύναμη. Η εμπειρία της καταδίκης της Χρυσής Αυγής είναι ακόμα εδώ. Διαδηλώνουμε μαζικά με τους πρόσφυγες μπροστά για σύνορα ανοιχτά. Για να ανατρέψουμε την κυβέρνηση του ρατσισμού και του θανάτου. Για να τσακίσουμε τον φασισμό και το σύστημα που τον γεννά. Στα στρατόπεδα οι προσφύγησες και οι πρόσφυγες αντιστέκονται και έχουν μαζική παρουσία στο συλλαλητήριό μας σήμερα. Τώρα το λόγο έχει η Παρβάνα Αμύρη, προσφύγης από το Αφγανιστάν στο στρατόπεδο της Ριτσόνας. Refugees who came and passed the mountains in order to seek safety that seems we will never have it. We are here in order to spread our words to you, where you are spreading tear gas on us. Είμαι η Παρβάνα, είμαι προσφύγησα, είναι μία από τους χιλιάδες που πέρασαν τα βουνά και τα σύνορα για να ζητήσουν μια άλλη ζωή εδώ πέρα. Εσείς μας προσφέρετε τα τριγώνα, εμείς αυτό που να προσφέρουμε είναι τα λόγια μας. Αν δεν μας επιτρέψετε να δράσουμε στη πόλη, θα δράσουμε στη στρατόπεδα. Εάν δεν μας δώσετε το μικρόφωνο να μιλήσουμε, θα φωνάξουμε. Θα κλείσουμε άλλους να ειστάσουν στα πλευρά μας. Αν δεν μας πείσετε να φωνάξουμε, θα στείλουμε τις λέξεις μας με γραμμάτα στον κόσμο. Η ζωή που μας επιβάλλεται είναι μια συνεχής πρόκληση. We will never let others to take our rights away from us. The right for freedom of movement, the right for freedom to speak, the right to freedom of act.
Χρειάζεται να υπάρχουμε και να δρούμε. If you stay silent against whatever is happening on us, that means we deserve all that's happening to us and it should be continued. Δεν θα αφήσουμε όλα αυτά που συμβαίνουν σε εμάς, δεν θα αφήσουμε να συνεχιστούν. If you stay silent against this crisis, you became a cause of us. Αν μείνετε σιωπηροί, αν σιωπήσετε μπροστά σε αυτή τη βία, γίνεστε μέρος του προβλήματος, είστε κομμάτι της αιτίας που συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. If you stay silent against what we are suffering from, it means we deserve such suffering. Αν μείνετε σιωπηροί σε αυτά που υποφέρουμε, σημαίνει ότι αξίζετε και εσείς να υποστείτε τα ίδια. Do you all agree with it? Συμφωνείτε και όλοι με αυτό? Your silence will decide the will of our life. Will decide the will of our life. Η σιωπή σας ή όχι είναι αυτή που αποφασίζει για το τι αξία έχουν οι ζωές μας. We will never forget this day. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ αυτή τη μέρα. We will never forget what is happening to us. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ τι είναι αυτά που μας συμβαίνουν. We will ask as the future generation of this world. Είμαστε η επόμενη γενιά αυτού του κόσμου. We will ask on the day that we will see on each of your eyes. Περιμένουμε τη μέρα που θα δούμε κανέναν από εσάς να ξεσηκώνεται. We are not here, we are here and we will never stop our resistance. Είμαστε εδώ και ποτέ δεν θα σταματήσουμε να αντιστεκόμαστε. Because we are not alone, we are all together. Δεν είμαστε μόνοι μας, είμαστε όλοι μαζί. Never forget that today that we suffered with this action, we will ask from you, we will ask from the world, we will ask from the fascist government. Whatever happened today. The government that will never forget what happened today to us. Μην ξεχάσετε να ρωτήσετε τον κόσμο και την κυβέρνηση ότι δεν πρέπει να ξεχάσουν αυτή τη μέρα αυτό που συνέβη και αυτό που συμβαίνει σε εμάς. We accept differences. Differences will be accepted, but all those that they are letting this crisis that happens in humanity will be stopped. Will be stopped by our action and our resistance. Τις διαφορές τις δεχόμαστε και τις αναγνωρίζουμε και τις δεχόμαστε, αλλά δεν θα αφήσουμε όλα αυτά που συμβαίνουν στην ανθρωπότητα να τα υποστούμε.
continued. The resistance of the refugees, the resistance of the local people, everything all together side by side come to arm fists up and flags raised. All together we are calling with one voice. Pote, Exana, fascismos! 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 Ευχαριστούμε την Παρβάνα. Η πολιτική αγωγή ήταν καθοριστική στη βάση για να πάνε φυλακή οι δολοφόνοι του Παύλου Φίσα και του Εξάντλου Μπάρ. Θα μιλήσει τώρα ο Θανάσης Καβαλιάνης, πολιτική αγωγή στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Φίλες και φίλοι, αντιφασίστες και αντιφασίστριες, ένα χρόνο πριν όταν ανακοινώθηκε το αποτέλεσμα της δίκης της Χρυσής Αυγής, τα ΜΑΤ επιτέθηκαν απρόκλητα σε μια διαδήλωση δεκάδων χιλιάδων. Δεν θα μπορούσαμε να γιορτάσουμε καλύτερα τη σημερινή μέρα με την επίθεση των ΜΑΤ σε αυτή τη διαδήλωση. Μας θυμήσατε την 7 του Οκτώβρη, μας πεισμώσατε, μας δείξατε με ποιον είσαστε. Όταν ο Ρουπαγιάς συνελήφθη, είπε σε αυτούς που τον συλλάβανε, είμαι δικό σας, είμαι της Χρυσής Αυγής. Λοιπόν, κύριοι των ΜΑΤ, εμείς δεν είμαστε δικοί σας, δεν θα είμαστε ποτέ δικοί σας, είμαστε έξω από το σύστημά σας. 10 χρόνια πριν, σε αυτήν εδώ την πλατεία, τα ΜΑΤ συνόδευαν τα τάγματα εφόδου του Κασιδιάρη, τα ίδια ΜΑΤ που επιτέθηκαν σήμερα σε μορομάνες, συνόδευαν τα τάγματα της Χρυσής Αυγής για να πάνε να κάνουν ανενόχλητη τα πογκρόμ τους. Αυτός είναι ο ρόλος του κράτους και της αστυνομίας. Αυτός ήταν ο ρόλος τους στη συγκάλυψη της δολοφονικής δράσης των τάγματων εφόδου της Χρυσής Αυγής. Όσον αφορά τον νέο Υπουργό Δημόσιας Τάξης, Προστασίας του Πολίτη, τον κύριο Θεοδωρικάκο, έχουμε να του πούμε, θα πάτε στο σπίτι σας όπως ο προκάτοχός σας. Τον γενιτσαρισμό και τον γενιτσαρό δεν τον αγάπησε ποτέ κανένας. Ο νόμος σας θα πάει στα σκουπίδια. Σε λίγη ώρα αυτή η διαδήλωση θα διαδηλώσει στη Σταδίου και θα φτάσει στο Σύνταγμα και θα είναι μέρα μεσημέρι. Είμαστε εδώ, είμαστε δυνατοί, μείνετε εδώ στην πορεία, σε λίγο θα ξεκινήσουμε. Πρόεδρος του Συλλόγου Φυλακισμένων Εξοριστέντων Αντίστασης του 1967-74. Εκ μέρους του Συνδέσμου Φυλακισμένων και Εξοριστέντων χαιρετίζω τα μάτια, αλλά να πάνε λίγο πιο πίσω για να μπορούν οι υπόλοιποι που συμμετέχουν να είναι εδώ στον δρόμο. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε να το μαθηθείτε για το καλό της δημοκρατίας, για το καλό της συγκέντρωσης, για το καλό του ελληνικού λαού. Παρακαλώ λοιπόν να πάτε τις εντολές και να φύγετε από εδώ. Πετάξτε τα δακρυγόνα. Είναι τροπή σας, χωρίς να υπάρχει λόγος. Κανένας λόγος. Αυτό καταγγέλλω σήμερα πραγματικά και λυπάμαι για την απαράδεκτη συμπεριφορά της κυβέρνησής σας. Τίποτα άλλο δεν έχω πάνω με αυτό. Τώρα. Από το Σύνδεσμο Φυλακισμένων και Εξορίστων Εξασιακών της περίοδου του 67-74 χαιρετίζουμε τη σημερινή συγκέντρωση που έχει δύο μηνύματα. Το πρώτο είναι η συμπλήρωση ενός χρόνου από την καταδίκη της Χρυσής
Χρυσαυγής και το δεύτερο, την έντονη ανησυχία και την αμαρτυρία μας για τις προσπάθειες αναβίωσης της Χρυσής Αυγής με επιθέσεις και τραυματισμούς σε βάρος πολιτών και της νεολαίας. Σας διαβάζω τη χθεσινή ανακοίνωση δελτίου τύπου του συνδέσμου μας σχετικά με το θέμα αυτό. Συμπληρώθηκε ένας χρόνος από την έκδοση της απόφασης του τριμελούς εφετείου κατηγορημάτων Αθηνών, όπου οι βουλευτές και τα στελέχη της Χρυσής Αυγής καταδικάστηκαν ως εγκληματική οργάνωση σε πολύχρονες φυλακίσεις και οδηγήθηκαν στη φυλακή. Για μας, τα μέλη του συνδέσμου που αντιστάθηκαν στη βασιλική Χούντα στα χρόνια του 67-74, καθώς και στο ελληνικό λαό, η μέρα της καταδίκης τους μας θυμίζει τη δική μας αντίσταση και μας καλεί σε επαγρύπνηση, γιατί ο φασισμός δεν τελείωσε, ούτε έστησε με την καταδίκη τους, όπως άλλωστε δείχνουν οι τελευταίες επιθέσεις ναζιστικών ομάδων στη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα. Καλούμε τον λαό σε επαγρύπνηση και σε αντίσταση σε κάθε προσπάθεια εμφάνισης των νέων ναζιστικών συμβολιών που εκμεταλλεύονται την ανέχεια, την ανασφάλεια και τον φόβο που προκαλεί η πανδημία και την ανοχή της κυβέρνησης. Χαιρετίζουμε τις αντιφασιστικές και αυτοκινητοποιήσεις και καλούμε τον λαό να συμμετέχει μαζικά σε αυτές. Το φασισμό βαθιά καταλαβαίνουν δεν θα πεθάνει μόνος, τσάκισε τον. Πληρώνουμε την αμέριστη ελληνική και τη συμπόλευσή μας με το λαϊκό αντιφασιστικό κίνημα. Εκφράζουμε τη συμπαράστασή μας στα θύματα των επιθέσεων από τις ναζιστικές συμμορίες. Γεια σας! Ποτέ ξανά φασισμό! Ποτέ ξανά φασισμό! Η ΚΕΡΦΑ είναι στήριγμα του αντιφασιστικού αγώνα και ασπίδα αλληλεγγύης στους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Θα μιλήσει τώρα ο Πέτρος Κωνσταντίνου, Δημοτικός Σύμβουλος Αθήνας, συντονιστής της ΚΕΡΦΑ. Φίλες και φίλοι, συναγωνιστές συναγωνίστριες, βρισκόμαστε σήμερα στην επέτειο του 1 χρόνου από την καταδίκη της Χρυσής Αυγής και θυμόμαστε πάρα πολύ καλά εκείνη τη θύελλα που ανάγκασε τα δικαστήρια να στείλουν τους χρυσαυγίτες φυλακή, το πλήθος να πανηγυρίζει για 30 δευτερόλεπτα, διότι ο Χρυσοχοΐδης τότε αποφάσισε ότι θα διαλύσει την αντιφασιστική συγκέντρωση. Αυτό ήρθε σήμερα να μας θυμίσει ο Θεοδωρικάκος με τα ΜΑΤ. Οι ίδιοι που πριν από μία εβδομάδα κάνανε πλάτες στους φασίστες στο Νέο Ηράκλειο, κάνανε πλάτες στους φασίστες στη Σταυρούπολη, στη Θεσσαλονίκη επί μία εβδομάδα, όταν ξαναβγαίνανε πράγματα εφόδου και έρχονται εδώ να βάλουν κανονισμούς στις διαδηλώσεις στην Αθήνα. Βρωμάτε Χούντα. Αυτό βρωμάει η πολιτική αυτής της κυβέρνησης. Και να ξέρετε πάρα πολύ καλά, είσαστε τρομαγμένοι, τρομοκρατημένοι και απομονωμένοι. Γιατί η εργατική τάξη από τα νοσοκομεία, από τους δήμους, τα σχολεία σας έχει κολλήσει στον τοίχο. Αναγκάστηκε και Κεραμέως να πάει την ΟΡΜΕ, τη ΔΟΕ, την ΑΔΕΔΗ να κάνει αγωγή για να σταματήσει η οργή των εκπαιδευτικών που πάνω από 90% απορρίπτει την πολιτική τους. Δεν πείθετε κανέναν και γι' αυτό προτιμάτε τα ματσούκια των ΜΑΤ και γι' αυτό γλυκοκοιτάζετε, κάνετε πλάτες στους φασίστες. Παίζετε το χαρτί του ρατσισμού. Ήρθατε εδώ και κάνατε επαναπροώθηση. Μας δείξατε και μας θυμήσατε τα εγκλήματα που κάνει η αστυνομία και το λιμενικό, που πλήγει πρόσφυγες στα σύνορα, στον Εύρο, στο Αιγαίο. Δολοφόνοι είσαστε. Μηταράκη, Μητσοτάκη, είσαστε δολοφόνοι. Εσείς δολοφονήσατε τη Μιμή Μουκτάγε, τον Ιμπραήμ Αγγιούρ που πέρασε θηλιά στο λαιμό του. Ένας Κούρδος, ένα νεαρό παιδί, το 3 χρόνο. Είσαστε δολοφόνοι. Αυτή είναι η πολιτική των κλειστών συνόρων. Και όλα αυτά τα κάνετε γιατί δεν πείθετε. Δεν έχετε να προσφέρετε τίποτα στο φτωχό κόσμο. Του προσφέρετε ακρίβεια. Ξεπουλάτε τη ΔΕΗ. Του βάζετε θηλιά στο λαιμό. Και νομίζετε ότι δείχνοντας τον ξένο, τον φτωχό και τον μετανάστη
θα αποπροσανατολίσετε. Δεν περνάει ο αποπροσανατολισμός. Εδώ ήταν οι πρόσφυγες και οι προσφύγισσες που τους χτυπήσατε με μάτια και χημικά. Πόσο δειλοί είσαστε, πόσο ανήμποροι σαν κυβέρνηση. Δεν θα περάσουν αυτά και να ξέρετε ότι το σημερινό, αυτό το οποίο κάνατε, θα το πληρώσει πάρα πολύ ακριβά η κυβέρνηση. Όχι μόνο ο Θεοδωρικάκος θα πάει να κάνει παρέα στο Χρυσοκοΐδη αυτόν τον άθλιο τύπο που σωστά τον φώναζε η νεολαία φασίστα σκουπίδι Χρυσοκοΐδη. Θεοδωρικάκος αποδέχτηκε ίδιος και αντάξιος αυτού του σκουπιδιού που λεγόταν Χρυσοκοΐδης. Ολόκληρη κυβέρνηση θα πέσει μέσα σε ένα σκουπιδοταρικέ. Γιατί είναι κυβέρνηση ρατσιστών, σεξιστών, μια κυβέρνηση που έχει βάψει το χέρι της με το αίμα των προσφύγων και των μεταναστών. Δεν θα περάσετε. Και πάρτε το χαμπάρι. Αυτή η διαδήλωση θα φτάσει κανονικότατα στη Βουλή. Έχει λοιπόν 5 λεπτά ο Θεοδωρικάκος να το σκεφτεί και να αποσύρει τα ΜΑΤ από την εξέδρα της συγκέντρωσης. Εκτός αν παριστάνει ότι δεν πρέπει. Θα διαδηλώσουμε λοιπόν, θα σταματήσουμε τον ρατσισμό, θα διώξουμε την κυβέρνηση, θα τσακίσουμε τους φασίστες και θα ανοίξουμε τον δρόμο για μια καλύτερη κοινωνία, χωρίς μπάτσους, χωρίς νεοναζί, χωρίς ρατσισμό, χωρίς φασίστες, χωρίς εκμετάλλευση. Θα νικήσουμε, είμαστε δυνατοί, νικάμε, δεν υποχωρούμε ούτε ένα βήμα. Πες το δυνατά, πες το καθαρά, σύνορα ανοιχτά για την προσφυγιά. Πες το δυνατά, πες το καθαρά, σύνορα ανοιχτά για την προσφυγιά. Οι άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών ρίχνουν το φως τους απέναντι στα σκοτάδια του φασισμού. Το λόγο έχει ο Βασίλης Κουκαλάνη, σκηνοθέτης και ηθοποιός. Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Εγώ άρχισα, δεν πρόλαβα ακριβώς εδώ πέρα τα σκηνικά που γίνανε με τους μπάτσους. Εγώ θέλω να πω ότι πριν ένα χρόνο, ακριβώς πριν ένα χρόνο, την 7η Οκτωβρίου του 2020, ένα πλήθος ποικιλόμορφο, μεγάλο, με φαντασία, με πολυμήχανα μέσα, γιόρταζε τη νίκη του αντιφασιστικού κινήματος απέναντι στους νεοναζί, απέναντι στα νεοναζιστικά και νεοφασιστικά δόγματά τους και την ίδια την κυβέρνηση που τους συγκάλυπτε και τους ξέπλαινε όλα αυτά τα χρόνια. Η νίκη επί της Χρυσής Αυγής δεν ήταν ούτε των θεσμών, ούτε βγήκε μέσα από κάποιο δικαστήριο. Είναι καθαρά θρίαμβος του αντιφασιστικού κινήματος. Και είμαστε εδώ πέρα για να θυμίσουμε ότι εμείς είμαστε εδώ πέρα που έχουμε τις καλές ιδέες, τα πολυμήχανα μέσα, τη φαντασία για να τους αντιμετωπίσουμε. Και δεν θα τους αφήσουμε να στείλουμε τις κοινωνίες μας, να τις κάνουμε φασιστοκοινωνίες και να τις τραβήξουμε στη βαρβαρότητα και στον πόλεμο. Είμαστε εδώ ενωμένοι, ποικιλόμορφοι, πολύχρωμοι και θα συνεχίσουμε αυτή την αντίστασή μας. Οι άνθρωποι των τεχνών, πολλοί αναρωτιούνται αν μπορεί η τέχνη να ανατρέψει τον φασισμό, αν είναι ένα γερό μέτωπο απέναντι στον φασισμό. Και εγώ λέω ναι, ότι και ο πολιτισμός και οι εργαζόμενοι του πολιτισμού και στις τέχνες είναι το ριζοσπαστικό αντίθετο του φασισμού και των μπάτσων που τους στηρίζουν. Θα κάνουμε σήμερα αυτή την πορεία και μακάρι να είμαστε περισσότεροι και όσοι ήμασταν, ας πούμε, πέρσι τέτοια μέρα περίπου μπροστά από το εφετείο. Λείπουν λιγάκι οι καλλιτέχνες, θα μπορούσαν να είναι εδώ πέρα περισσότεροι, αλλά σίγουρα ο αντιφασιστικός και ο αντιρατσιστικός αγώνας περικλείουν και όλες τις υπόλοιπες κοινωνικές διεκδικήσεις και πολιτικές διεκδικήσεις. Καλή συνέχεια σε όλους και καλή δύναμη. Ούτε στην Αθήνα, ούτε πουθενά, τσακίστε τους φασιστές σε κάθε γειτονιά. Ούτε στην Αθήνα, ούτε πουθενά, τσακίστε τους φασιστές σε κάθε γειτονιά. Η νεολαία στην πρώτη γραμμή στη μάχη απέναντι στον φασισμό και τον ρατσισμό. Να καλέσουμε στο βήμα την Άννα Μαρία Παραθήρα εκ μέρους των φοιτητικών συλλόγων. Εκ μέρους όλων των φοιτητικών συλλόγων που βρίσκονται και σήμερα εδώ, όπως και όλα τα προηγούμενα χρόνια, ήμασταν στο πεδίο του δρόμου μαζί με όλο το υπόλοιπο αντιφασιστικό κίνημα
για να τσακίσουμε τον φασισμό. Γιατί ο φασισμός τσακίζεται μέσα από αγώνες λαϊκούς. Η Νέα Δημοκρατία και σήμερα, ένα χρόνο μετά τη δίκη, δείχνει το πραγματικό της πρόσωπο, δείχνει το πρόσωπο που θέλει να χτυπά όσους κατεβαίνουν στον δρόμο και αγωνίζονται, όσους συλλογικοποιούν τους αγώνες μας και στο πεδίο του δρόμου. Ένα πρόσωπο το οποίο φυσικά όλα τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και σήμερα, καλύπτει όλες τις φασιστικές επιθέσεις που γίνονται. Ένα πρόσωπο το οποίο στέλνει εδώ πέρα τα ΜΑΤ για να καταστήλουν, ας πούμε, και τη σημερινή μας πορεία. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η πολιτική αυτή η αντιλαϊκή πολιτική αυτή που εφαρμόζεται, τσακίζεται και αυτή στο πεδίο του δρόμου, τσακίζεται όταν παλεύουμε καθημερινά μέσα στις σχολές μας, μέσα στο χώρο εργασίας μας, αλλά και όλοι μαζί μέσα από τις πορείες μας. Είμαστε εδώ ξανά, λοιπόν, λέω, ένα χρόνο μετά τη δίκη της Χρυσής Αυγής και όχι μόνο εδώ πέρα με τη λογική, ας πούμε, της επετείου, αλλά πολύ περισσότερο επειδή δεν εφησυχαζόμαστε, επειδή βλέπουμε ότι η δίκη της Χρυσής Αυγής και η καταδίκη αυτής ήταν μια τεράστια νίκη για τον λαό, αλλά φασιστικά μορφώματα και φασιστικές φωνές ότι υπάρχουν ακόμα στην κοινωνία μας και θα είμαστε εδώ πέρα καθημερινά και δεν πρόκειται να αφήσουμε καμία φασιστική λογική και φωνή να υπάρχει ούτε στα σχολεία μας, ούτε στις σχολές μας, ούτε στις γειτονιές μας, ούτε στο χώρο της εργασίας μας, ούτε πουθενά. Και όπως λέει και το σύνθημα, η 7 Οκτώβρη ήταν η αρχή, το φασισμό τσακίζουν αγώνες λαϊκοί. Ευχαριστούμε. Ο Παύλος ζει, τσακίστε τους μαζί. Ο Παύλος ζει, τσακίστε τους μαζί. Ο Παύλος ζει, τσακίστε τους μαζί. Η εργατική τάξη έχει δώσει μάχες ενάντια στον φασισμό και τον ρατσισμό. Θα μιλήσει τώρα η Μαρία Χαρχαρίδου, μέλος του Σωματείου Εργαζομένων του Νοσοκομείου Γεννηματάς. Φίλες και φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, χαιρετίζουμε τη σημερινή συγκέντρωση και σήμερα είμαστε πολύ χαρούμενοι. Είμαστε ένα χρόνο μετά την καταδίκη της Χρυσής Αυγής. Δεν το ξεχνάμε, δεν το ξεχνάνε και γι' αυτό ήρθανε τα μάτια εδώ να μας μπλώξουνε, να μας βάλουν στη γωνία. Δεν πρόκειται αυτό να συμβεί ποτέ. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η κυβερνητική πολιτική ανοίγει τον δρόμο στους φασίστες. Το είδαμε τις τελευταίες μέρες. Το βλέπουμε και σήμερα. Αντί να κυνηγούν αυτούς, κυνηγούν εμάς. Κυνηγούν προσφύγισσες και προσφυγόπουλα, μικρά παιδιά. Είναι ντροπή. Κι όμως το κάνουνε. Έχουμε τα μούτρα και το κάνουνε. Ξέρουμε λοιπόν ότι εμείς δεν το βάζουμε κάτω. Ξέρουμε ότι σαν υγειονομικοί παλέψαμε και συνεχίζουμε να παλεύουμε τον φασισμό και τον ρατσισμό. Σας θυμίζω τις αιμοδοσίες για μόνο Έλληνες που δεν πέρασε. Και τώρα προσπαθούν με την υποχρεωτικότητα του εμβολιασμού και τις αναστολές και πάλι να μας διχάσουν. Και πάλι να ανοίξουν τον δρόμο στους φασίστες. Δεν θα το επιτρέψουμε. Έχουμε την άλλη, ύστερα από μια μισή εβδομάδα, 21 Οκτώβρη, μεγάλη πανηγειονομική διαδήλωση. Και θα είμαστε όλοι εκεί. Παλεύουμε για ένα ΕΣΥ ανοιχτό, δωρεάν, δημόσιο για όλους. Για όλους, κάθε χρώματος, κάθε φυλής, κάθε θρησκείας. Και αυτό θα το επιβάλλουμε. Και δεν θα τους αφήσουμε να διαλύσουν το ΕΣΥ ούτε με τα ΣΔΙΤ, ούτε με τους εργολάβους, ούτε με όλα αυτά που σχεδιάζουν. Είμαστε σήμερα εδώ και θα είμαστε σε όλους τους επόμενους αγώνες. Και θα νικήσουμε. Σεξισμός, ρατσισμός και τρομοκρατία. Κάτω η νέα δημοκρατία. Σεξισμός, ρατσισμός και τρομοκρατία. Κάτω η νέα δημοκρατία. Να καλέσουμε στο βήμα τον Βασίλη Γλέζο, μέρος της Ανοιχτής Πόλης. Καλησπέρα σε όλους και όλες, αντιφασίστες και αντιφασίστες. Καλησπέρα σε όλους και όλες, αντιφασίστες και αντιφασίστριες. Ένα χρόνο μετά την καταδίκη της Χρυσής Αυγής, βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στον δρόμο για να υψώσουμε ανάστημα και να εναντιωθούμε στην φασιστική απειλή που προσπαθεί να ξανασηκώσει κεφάλι. Από τα γεγονότα στη Σταυρούπολη μέχρι και στις γειτονιές της Αθήνας, βλέπουμε ότι μπορεί το αντιφασιστικό κίνημα με τη δράση που όλα τα προηγούμενα χρόνια να κατάφερε να έκλεισε τη Χρυσή Αυγή στη φυλακή. Ωστόσο, για άλλη μια φορά βλέπουμε ότι ο εκφασισμός της κοινωνίας είναι πολιτική και στρατηγική επιλογή της κυβέρνησης.
με κάθε τρόπο εμείς ως αντιφασιστικό και ρατσιστικό κίνημα, κάθε αριστερή οργάνωση και συλλογικότητα θα είμαστε στον δρόμο για να πολεμήσουμε τον φασισμό και ό,τι τον γεννά, με πορείες, με κινητοποιήσεις, με ψηφίσματα, παντού όπου μπορούμε, όλοι και όλες μαζί με τις μετανάστες, τους μετανάστες, μαζί με την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και όλες αυτές τις κοινωνικές κατηγορίες όπου τα φασιστικά μορφώματα, όπως η Χρυσή Αυγή, όπως και οι επιλογές οι οποίες κάνουν στην κυβέρνηση με βάση τον τελευταίο τους ανασχηματισμό, επιλέγουν να στοχοποιούν. Θα είμαστε εδώ, η πορεία σήμερα οφείλει να είναι μεγάλη και να ακουστεί ηχηρά ότι η Αθήνα ήταν, είναι και θα είναι μία πόλη αντιφασιστική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άσυλο χαρτιά για την προσφυγιά. Κλείστε τα στρατόπεδα, τα ρατσιστικά. Άσυλο χαρτιά για την προσφυγιά. Κλείστε τα στρατόπεδα, τα ρατσιστικά. Κάτω τα χέρια από τους μετανάστες. Χαρτιά για όλους, όχι στις απελάσεις. Το λόγο έχει ο Τσαβέλ Ασλάμ, πρόεδρος πακιστανικής κοινότητας η Ενότητα. Σήμερα είναι μέρα μας, τώρα σήμερα κατάλαβα η νίκη μας, τα δικαιώματα μας, γιατί είναι ενοχλημένη η αστυνομία. Μήπως θέλουν να μας πούνε τελείωσε δημοκρατία. Μήπως για αυτό το λόγο σε τόσα μικρά παιδάκια έχουν ρίξει τα κρυγόνα. Η δημοκρατία, τα δικαιώματα μας δεν μπορείτε να τελειώσετε. Η νίκη, η Χρυσή Αυγή που ήθελε να μας χτυπήσει σήμερα, θέλετε να μας χτυπήσετε εσείς. Αυτό, εγώ είχα μία ερώτηση. Εμείς αντιρατσιστές, αντιφασίστες, θέλαμε να καταλαβούμε πώς φασίστες, πώς η Χρυσή Αυγή μπορεί να χτυπήσει κάθε μέρα. Σήμερα εσείς δείξατε, εσείς ήσασταν προστασία τους. Γι' αυτό 4 χρόνια αυτοί αρχίζανε να κάνουν και δολοφονίες, να χτυπάνε τους μετανάστες, να χτυπάνε σε όλους. Αλλά 7 Οκτώβρη το 20 εμείς αποδείξαμε, εμείς νικήσαμε και εσείς χάσατε. Εσείς χάσατε, πάλι τα χάσετε, πάλι τα χάσετε. Γιατί υπάρχει, έχουμε μάθει υπάρχει δημοκρατία. Ο άνθρωπος μπορεί να μιλάει, εμείς μπορούμε να μιλάμε. Αντιρατσιστικό κίνημα, μέρα παραμέρα πάει δυνατό. Δεν μπορείτε, σήμερα ήταν η μέρα ντροπή από σας. Τόσα μικρά παιδάκια, από αρχή τα κρυγόνα, από αρχή φόβο, από αρχή τρόμο. Αυτό θέλετε να μας δείξετε. Έχουμε μάθει, έχουμε δει πολλές φορές, αλλά εσείς δεν το ξέρετε. Δεν μπορείτε να μας απλώσετε το φόβο. Εμείς θα συνεχίσουμε όπως νικήσαμε, όπως όλοι οι φασίστες λέγανε. Δεν μπορούμε να νικήσουμε όλο τον κόσμο. Το είδε 7 Οκτώβρη το 20, εμείς νικήσαμε και σήμερα είναι πανακύρι μας. Σήμερα είναι η μέρα νίκη μας. Τι νομίζετε, οι άνθρωποι, οι εργάτες, οι μετανάστες αφήνουν εύκολα σπίτι τους? Όταν πόλεμο και ρατσίστες, φασίστες δεν τους αφήνουν να μείνουν μέσα σε σπίτι, τότε βουνά, νερά, θάλασσες, όλοι μαζί τότε φτάνουν μέχρι εδώ. Και εσείς κάνετε πολύ μεγάλη ζημιά. Εμείς το ξέρουμε, Ελλάδα, και λέω ζήτω Ελλάδα, αλλά εσείς τι δείχνετε? Εσείς δείχνετε μίσος, εσείς δείχνετε, δηλαδή τελειώσανε τα δικαιώματα, εσείς δείχνετε, δηλαδή δεν θέλετε να υπάρχει δημοκρατικό σεβασμό και αντρόπια. Εμείς λέμε ποτέ ξανά ρατσισμό, εμείς λέμε και ζητάμε. Ζήτω αυτό το κίνημα, ζήτω η ΚΕΦΑ, ζήτω Έλληνας, Ελληνίδες που είσαστε εδώ δίπλα τους μετανάστες. Και εμείς λέμε θα είμαστε όρθιοι μέχρι να έχουμε και αυτή τη νίκη. Μέχρι να έχουμε νίκη και τώρα πορεία μας θα πάει μέχρι Βουλή. Εσείς όλοι με
πολύ δυνατή. Θέλω από όλους, όλοι μαζί να δώσουμε ένα μήνυμα. Όλοι μαζί να πούμε ποτέ ξανά ρατσισμό. Όλοι μαζί να πούμε ποτέ ξανά φασισμό και τέτοια πράγματα στα παιδιά μας. Γεια. Ποτέ ξανά φασισμός! Ποτέ ξανά φασισμός! Ποτέ ξανά φασισμός! Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη μεγάλη συγκέντρωση και πορεία μας προς το Σύνταγμα. Ευχαριστούμε όλους και όλες που πήραν το λόγο, που έδειξαν τη δύναμη και τον πλούτο του αντιφασιστικού και αντιρατσιστικού κινήματος. Είμαστε η μεγάλη πλειοψηφία που βάλαμε τους φασίστες φυλακή και θα ανοίξουμε τα σύνορα για τους πρόσφυγες, θα κλείσουμε τα κολαστήρια των στρατοπέδων. Κατεβαίνουμε όλοι στον δρόμο για να ξεκινήσουμε το συλλαλητήριό μας για το Σύνταγμα. Καλούμε τις δυνάμεις του ΟΜΑΤ να αποχωρήσουν αυτή τη στιγμή. Είναι ανεπιθύμητοι. Κατεβαίνουμε όλοι οι διαδηλωτές στον δρόμο να ξεκινήσουμε τη μεγάλη μας πορεία για το Σύνταγμα. Έγινε ο κόσμος μια μεγάλη φυλακή. Και εγώ ψάχνω έναν τρόπο κάπως να σπάσω. Έχω ένα μέρος που με περιμένει εκεί. Σε μια πολύ ψηλή κορφή πρέπει να φτάσω. Γι' αυτά πλώνω ξανά πολύ ψηλά τα δυο μου χέρια. Για να κλέψω λίγο πες από τα λάβερα αστέρια. Δεν αντέχω εδώ κάτω και κοντεύει να με θλίψει. Των ανθρώπων η μισέρια τόσο όσο και θλίψη δεν αντέχω. Αν δεν το λεφτί δεν μου ταιριάξαν. Πήρα τα άλλο μου ρομπάτι και πια αυτό που μου χαράξαν. Δεις πάνω σκληρού και με παγίδες πολλές. Αντάλλως σκάδες και φίλοι φαρμακές. तैयारी कर रहे हैं उसके बाद आज पुलिस काफ़ी ज़्यादा आंसू गैस वगैरह कर रही है क्योंकि ये ख्रिस्तियनगी को मुतसब्बान को नफरत को हवा देते हैं। मुताद भी रहना और क़याम भी करना। ओके माशाल्लाह इकट्ठे रहना सब ताकि पता चले कि हम सब इकट्ठे हैं इंशाल्लाह। ज़्यादा उनकी तरफ ना करें क्योंकि आज वो बदमाशी पर उतरे हुए नहीं वो लड़कियां तो कह दे रहे थे तमाम साथियों से गुजारिश है कि नारा लगाएंगे पोते क्षमा फासिस्मोस पोते Fascismus!
तमाम अपने भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि हम सब बच्चे, ताकि मेरे बच्चों का कौन इकट्ठी चलती है तो पता चलता है कि ये गैरत के मतवाले सारे इकट्ठे अपना तो दिक्कत जाते हैं तो फिर पता नहीं चलता। इसलिए देखिए आपका दस्ता कितना प्यारा और खूबसूरत लग रहा है माशाअल्लाह। आज हम आरगोश में और मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस घरों में दाखिल होकर एक करने 50-50 से लोगों को जबरन रिपोर्ट करने के रास्ते पर जाएंगे। अगर हम ना रुके तो इसका मतलब है कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। आपने पाकिस्तानी टीम पर बड़ा एहसान किया, आपने ये साबित किया कि आप जो है मेरे बच्चों झंडा बढ़ाए हैं ना, लेकिन सबको छुपाएंगे। झंडा बढ़ाए हैं ना, लेकिन मेरे दस्ते को छुपाना नहीं। तो जितने हमारे भाइयों को टेम्पो में बंद किया गया, वो कोई मुजरिम नहीं कि 18 माह उनको टेम्पो में बंद किया जाए, जबरन रिपोर्ट नहीं किया जाए। तो इसलिए आपका आना अल्लाह ताला कबूल करे कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आप तशरीफ लाए। लीडर वही है जो अवाम के समंदर में निकले और अवाम की आवाज बने। साडा हक, साडा हक, साडा हक, साडा हक, साडा हक, साडा हक, साडा हक। जवानों थोड़ा सा इकट्ठे होकर मुतहिद आवाज से जो सीनों को हरावे, साडा हक, जारी रखो। यार क्या कर दो थोड़ा जा फासला बाजार में जब हम इकट्ठे हुए
आहिस्ता रुक जाओ, नहीं चलेगी। आहिस्ता रहो, आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। थोड़ा इधर हो, थोड़ा इधर हो। खुल जाओ, खुल जाओ, खुल जाओ, बैक साइड दूं। आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। चलो नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। दोबारा चला लें। ग्रीक नारा भी भाई सुना दो। नौजवानों रुको, रुक जाओ, रुक जाओ, शाना राशिश लो। चलो भाई, चलो फासला बहुत हो गया जवानों, फासला काफी हो गया थोड़ा। आपने दस्तूर से अलहदा भी नहीं होते बच्चों। 3-4 अगे रहो, सिर्फ 3-4 मुड़े अगे रहो। दोबारा मैं सजा दियो, आपने अपने सीने पे जोर डाल। फिर दोबारा गुजारिश करना, फिर दोबारा गुजारिश करना कि नारा तकबीर जरा इन्हों के सीने पार नहीं चुकते।
इस वक्त जिथे होइए सियाने कहते हैं कि फातिहा ते होइए ते हसीदा नहीं, हसन वाली जगह ते होवे तो उत्थे रोवीदा नहीं। बिल्कुल कोई ये ना उत्थे का काम करीदा कि उसके मुताबिक से बंदा अकलमंद दाना निकलदा है। इत्थे नफरत और जड़ा जुल्म है उसके खिलाफ असीं निकले। ठीक है जी। ओके सेना राजीस्फोस बोले सेना राजीस्फोस बोले सेना राजीस्फोस। आपने दस्ते को मिलेंगी, थोड़ा जल्दी हो, थोड़ा आगे चलेगी। ब्रेक्स पे नारे लगा के ब्रेक्स पे लगा के Esto Katara Ranista Yati Prosvigia लंबा ताकि मुसलसल होते तेरा में कैमरा जी दौड़ होगी। एक बंदा लेंदे फिर सेना हाजीपुर बोले सेना हाजीपुर बोले सेना हाजीपुर सेना हाजीपुर बोले सेना हाजीपुर बोले सेना हाजीपुर आपने दस्ते के साथ मेरे बच्चे मिलके सजादे मिलके अगर मुनज़्ज़म ना हो तो तादाद कुछ भी नहीं कर सकती। मुनज़्ज़म हो तो आप सब कुछ कर सकते हैं। जैसे वो जनाब कहते हैं कि ये 5 उंगलियां 10 15 20 की हो तो कुछ नहीं करती जाता तो मुक्का ना बांधे, मुक्का कपड़ा भी तोड़ता है लेकिन उंगली से फिर बंदा बिखरा रहता है। थोड़ा सा जैसे स्पीड की हो जाए रुक जाए। मैं एक दफा फिर कहूंगा कि पुलिस ने जो अमोनिया बाजार में हमारे दुकानदारों को तंग किया, पुलिस का काम है तहफ़्फ़ुज़ देना, ना कि पुलिस खुद लाकानूनियत करे। कैंपों में और आरगोश में जो हमारे बच्चों को मुतसब्बन का निशाना बनाया जा रहा है, एक डीपोन मांगने पर खुदे मारे जाते हैं। हम कहते हैं कि वो पुलिस वाला मुजरम है। हमारे उन बच्चों ने कोई कसूर नहीं किया, कोई डाका डकैती नहीं की, किसी को कत्ल नहीं किया, तो क्यों 18 माह में जबरन वहाँ रखा जाए? हम किसी
वजीर का इस शफीका में मुआवजा नहीं मानते, नहीं मानते, नहीं मानते, नहीं मानते कि वो उसने जिसने अपनी माँ का बहन का कोई जेवर बेचा, अपनी जमीन बेची और उस बेचारे ने ख्वाब देखा कि मैं भी जाके थोड़ा सा बेहतर हो जाऊँ, उसको जबरन डिपोर्ट करना, हम उसके सामने इंशाल्लाह आवाज़ बुलंद करेंगे, दीवार बनेंगे, ताकि हमारे उस भाई का अगर क्याम हो तो हम उसके साथ मिलकर उसका हाथ ले सकें। Σεξισμός, ρατσισμός και τρομοκρατία. Κάτω η νέα δημοκρατία. Ποτέ ξανά φασισμός. Ούτε στην Αθήνα, ούτε πουθενά. Κρατήστε τους φασίστες και κάθε γειτονιά. Ούτε στην Αθήνα, ούτε πουθενά. Κρατήστε τους φασίστες και κάθε γειτονιά. Ξανά ρατσισμός, ποτέ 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 ξανά ρατσισμός. रुके जवानों, रुके थोड़ा फासला करें। नौजवान थोड़ा आए अपने दस्ते में। Esto καθαρά, σύνορα ανοιχτά για την προσφυγιά. आओ जी खैरा कौन सी आए अच्छा
वीडियो लगी थोड़ा आहिस्ता हो जाना, कितने वहाँ थोड़ा फासला करो, थोड़ा फासला एक मिनट रुक जाओ यार, थोड़ा ऐसा हो जाए, थोड़ा फासला करें, सारे रोक लें। आगे साडा हक ऐथे रख, साडा हक ऐथे रख, साडा हक ऐथे रख, साडा हक ऐथे रख, साडा हक। जवानो सारे जरा ना पहला सीने का जोर इकट्ठा करया करो, धीरे थोड़ा जाना है ना, तो एंजी रहो क्योंकि ये जो ना बड़े डाडे बेचारे आज रेंज होए। लो जी पूरे जोर नाल नारा लाना, साडा हक इथे रख, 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 साडा हक इथे रख। थोड़ा रुको, जान के जरा थोड़ा जा बेचारा धक्का चोरी करना, थोड़ा भी आगे आओ, थोड़ा आगे आ जाओ ताकि मौका ना पाए फांसी का। थोड़ा आगे आ जाओ, बेचारे आज चाहते ने कि जरा कृषि अवगी वाला काम है आप ही कर लें, थोड़ा आगे आ जाओ। देख के स्लो स्लो अपनी अपनी राय नहीं देनी, पुलिस का इस वेले पूरा मुंह दे के मारिया जाए। इस वक्त यार थोड़ा इस वक्त बराए मेहरबानी मौका नहीं देना, अकदस अंदर हो, अच्छे अंदर हो जाओ, किसी को मौका नहीं देना क्योंकि इन्हों का दिल लेके किसी तरह मारिया जाए। अकदस अंदर रहना, अंदर हो बच्चे, इधर हो उन्होंने पूरा दिल लेके किसी तरह, मेरे बच्चे अंदर ही जाए, कोई बात एक्शन देती है ना भाई, अमन से थोड़ा अंदर रह के अंदर से उठा के बहुत तवादार हुए ने, उन्होंने तो वीडियो नहीं बनाई। अकदस अंदर ही रहा, अंदर ही हाँ, मूड है ना बहुत नजर आ रहा है, मतलब नजर आ रहे हैं। Czakiste duszności, o Pawlosz, si, czakiste duszności, o Pawlosz, si, czakiste duszności, o Lukman, si, czakiste duszności, o Lukman, si, czakiste duszności, o Lukman, si, czakiste duszności। मेरे बच्चों, पुलिस आज वो करना चाहती है तो मौका नहीं देना, बराबर मेहरबानी आपने अंदर रहे, ये चाह रहे हैं कि इनको मौका दिया जाए ताकि ये मार पिटाई और तशद्दुद का मामला कर सके। आज इन्होंने छोड़ दो नार na succede questa da pragmata, non si è messa, da nena deta milisi, da nena deta gani, namido se defkeria, namido se defkeria, telo ne namaskti, pisu ne namido se defkeria afto, snokia. नौजवानों अंदर ही रवियो चाहते ने कि मार पिटाई तशद्दुद करना बराए मेहरबानी
नहीं खरीदा बच्चे नहीं नहीं आएंगे बाजी आप कर लेने दे सोता क्या कितनी वजह है सारे बना आखिर सर दोबारा नहीं करना ये उन्होंने बदमाशी का मौका देने के बराबर है बिल्कुल हरकत कोई ऐसी नहीं करनी जिससे जो बदमाशी करे रुको जी जोड़ के अपने दस्ते च रहो ये मौका नहीं देना खुशी आज के इस जुलूस में अभी काफ़ी सारा है और पुलिस का पूरा चांस है कि ये जो है दोबारा तशद्दुद करें क्योंकि हकीकत ये है कि आज छोटे छोटे बच्चों पर आंसू गैस खोल दी गई और अब भी बेशुमार पुलिस वाले वो मौका तलाश कर रहे हैं खामखा जबर करना धक्का मारना मुंडा मारना ताकि लोग खौफजदा हों। हकीकत ये है कि खरीसी अफगी और मुख्तलिफ जमातें जो हैं इन्होंने बड़ी कोशिश की 5 साल मुसलसल हत्ता के कत्लो गार तक चले गए लोगों को बच्चों को मजदूरों में खून में नहला दिया गया और आज फिर ये चाहते हैं कि हम इनसे खौफजदा हो जाएं। हमने सिर्फ इनको मौका नहीं देना ना कल खौफजदा थे ना आज खौफजदा है अपने हक के लिए खड़े होंगे लेकिन आप सबको गुजारिश करता हूँ कि बराए मेहरबानी सारे मुहतात रहें कोई फ़र्द इनको मौका ना दे ताकि कोई फ़र्द जो न्यो नाजी है जो फासिस्ट है उसको मौका ना मिले कि वो कोई बहाना बना के आपको मार पिटाई या नस्ल परस्ती का सामना करे। सारे नौजवान मोहतात रहें बड़ी मेहरबानी जुलूस में अभी अमोनिया जाना है लेकिन मैं चाहूँगा कि आप भी केयरफुल हो जाएं और फिर एक दफ़ा उन नौजवानों को सलाम पेश करता हूँ जो खौफ के बावजूद इस गुंडागर्दी के बावजूद आंसू गैस और मुख्तलिफ मार कुटाई के बावजूद वो जुलूस में अपने भाइयों के लिए हिरासती कैंपों में जबरन डिपोर्ट के ख़िलाफ़ यहाँ आए और हम इंशाल्लाह इस पर आवाज़ बुलंद रखेंगे। बड़ी मेहरबानी बहुत शुक्रिया आप भी